Γεια σας παιδιά, ο Πρόκος εδώ και σήμερα παίζουμε στον Harry Jerry, έναν server τέλος πάντων. Θα παίξουμε λίγο survival games και ας μπούμε. Ωραία. Πρώτη φορά σε αυτή την πίστα. Και πάμε. Okay, δεν πήρα τίποτα από το meet. Συγγνώμη, λίγο σβήχασα. Αυτός φαίνεται έτσι γιατί το resource pack μου δεν τους έχει τους στίβιδες. Ναι, στίβιδες. Νομίζω ακούγεται ένας περίεργος ήχος, συγγνώμη. Προσπαθήσω να το φτιάξω παίρνοντας ένα καινούριο μικρόφωνο. Λέγε τώρα, αν δεν σας ενοχλεί θα είμαστε... Τι βλέπω να στυπάς εδώ. Ωραία. GG, εύκολα. 4-5, οκ. Και πως υποτίθεται ότι θα φύγουμε από εδώ. Κάπως έτσι. Λίγο logic είναι. Εκεί. Και πάνω. Και ωραίο map, ωραία χτισμένο είναι. Έχει κάτι καλά items εδώ. Μια φορά που έπαιζα είχα power 1, infinity bow και power 1 και κάτι τέτοια. Ήταν καλά items. Ωραία, έχουμε και bow. Sorry, γιατί να χαμηλά τα sounds. Μισό λεπτάκι. Εδώ. Εδώ. Θέλω ένα enchanting table τώρα αυτή τη στιγμή. Θα με κομπλέ. Συγγνώμη που θα φωνάζω, απλά κοιμούνται μέσα και ναι, καταλαβαίνετε, δεν μπορώ πολύ να φωνάξω. Tier 2 chest και βέβαια θα το έχουν πάρει. Ωραία, ό,τι καλύτερο. Είμαι πολύ έξυπνος ρε φίλε. Έπρεπε πρώτα να ψάξω για chest. Okay. Τώρα πεθάνομαι. Είμαι χίλια... Και βέβαια θα πεθαίνομαι. Και επιστρέψαμε. Ωραία. Τόση ώρα που εσείς απλά δεν το βλέπετε. Προσπαθούσα να βρω ένα κολομάπ και κανένας δεν έβαινε πουθενά. Τι είναι αυτά εκεί πάνω? Γιατί να υπάρχει κάτι τέτοιο εκεί πάνω? Δεν σου καταλαβαίνω αυτούς που έφτιαξαν το map. Τι είναι αυτό? Σαν πουλιά μαλλιάζουνε. Άμε τζιν. Ωραία, πάμε και αυτή τη φορά. Ας πάρουμε κάτι μέσα από τα chest. Ωραία. Τώρα τους έχω σκοτώσει όλους που έχουν το sword, αλλά δεν γίνεται. Ας πάρουμε το... Και βέβαια θα το έχουν πάρει. Τι πάση, έχει hacks. Όχι, εντάξει.
Νομίζω πως έχει κάτι εδώ κάτω, όχι. Θα πεθάνει τόσο όμορφα. Οκ, κόλλησε. Ναι. Ναι, έκανα μια μαλακιά με το... Με το κατεβάζω. Ναι. Όχι, μη. Ωραία, τα items. Τα όμορφα τα items. Ο Μιτζή έχει πω. Όχι το knockback και τα hacks. Πες να μην είχε καν hacks. Ωραία. Ας κάτσουμε λίγο εδώ. Μιτζή, λάθος πράγμα πέταξα. Και ο βλάκας ξέρω ξόδεψε το ένα και μοναδικό άργο. Αφού θα πέθανε να το περνάω εγώ. Αλλά όχι. Και βέβαια όχι. Ναι. Ωραία. Ναι, δεν σας είπα. Χρησιμοποιώ OBS, συγγνώμη, λάθος. Χρησιμοποιώ Bandicam. Ναι. Αυτό. Τίποτα άλλο. Οκ, ένας τυπάς εδώ. Έλα εδώ. Μιτζή, είναι δύο. Πέθανο. Και βέβαια. Είμαι σε φάση. Ναι. Οκ, ένας είναι, θα τον φάω. Μετά κοιτάω το health μου και λέω οκ, με low. Μπορεί και να με φάει. Και μετά βλέπω τον άλλον να έρχεται και λέω οκ, τώρα πεθάνω. Και δεν έφαγα ούτε τον έναν. Leave. Και επιστρέψαμε παιδιά. Εδώ περιμένουμε τώρα να αρχίσει το game. Μπορεί να... επειδή έχω και το bow 2, όπως βλέπετε εδώ. Βασικά δεν βλέπετε. Όπως βλέπετε εδώ κάτω. Έχω και το bow 2. Ναι, και μπορεί και να παίξουμε. Κάνω και αρχίζουμε. Πιστεύω ότι είναι μια χαρά τώρα η κάμερα λέω, η οθόνη. Και πάμε. Άμα το. Οκ, δεν πήρα τίποτα. Ωραία, τουλάχιστον πήρα ένα wooden sword. Αχ, Μιτζή, κοιτάξτε τι πήρε, τι πας. Ας κυνηγήσουμε λίγο αυτό το στιβάκι εδώ. Αφήστε τον καημενούλη. Οκ, δεν μ' άρεσε που πηγαίνω μαζί με αυτόν, έχει stone sword. Βασικά, αν του κάνω backstab, εκτός και αν πατάει F5 και με βλέπει. Τον έχω, αλλά δεν ξέρω ακόμα. Νομίζω, όπως είπα και στην αρχή, οκ, είναι δύο. Πρέπει να μην κάνω μόνο team. Τι την έχουμε πατήσει. Ο Μιτζή πήρα το kill, πήρα double. Αυτά είναι. Μπαμ. Εγώ απλά το είμαι ο clean upper. Just clean upper. Ναι. Έτσι ποιος μου έστειλε. Ένας φίλος μου, Τεξναστρία, έχει και κανάλι στο YouTube, πηγαίνετε τσεκάρε το, μπορεί να το έχω στην περιγραφή. Τεξναστρία, οκ.
Αυτός έπρεπε με εκνευρίζει λίγο. Τι παίζει. Τι παίζει με τη ζωή τους. Οκ, αυτό είναι αρκετά καλό. Κολλάει ότι πας αρκετά. Ποιος νοιάζεται καλέ. Τι να φέρουμε πιο γιόλο. Οκ. Είναι ότι πας. Όμιτζι, τα hacks τα ίδια. Αν με φάει όμιτζι hacks. Το δείτε κι εσείς, Και κοιτάξτε τώρα πως φουλάρει κάποιος iron. Είχα iron helmet. Όμιτζι είναι full iron. Όμιτζι. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Πιστεύω ότι ήταν αρκετά καλό. Κάντε ένα subscribe, ένα like και τα άλλα. Λέμε στο επόμενο βίντεο.